Την πλήρη λειτουργία της δημόσιας υπηρεσίας και του ευρύτερου δημόσιου τομέα θέτει το ΚΕΒΕ στο επίκεντρο των προτάσεών του προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας για επανεκκίνηση της οικονομίας. Στο υπόμνημα που κατέθεσε προς τον πρόεδρο Νίκο Αναστασιάδη, το επιμελητήριο εισηγείται 6 κανόνες στους οποίους μπορεί η κυβέρνηση να στραφεί. Η επανεκκίνηση της οικονομίας θα πρέπει να έχει ως στόχο τη στήριξη των επιχειρήσεων και τη διασφάλιση των θέσεων εργασίας, την παραχώρηση επιδομάτων με προσοχή, τη σταδιακή επαναλειτουργία διάφορων επιχειρήσεων και τη διασφάλιση της ύπαρξης των αναγκαίων οικονομικών πόρων για τη στήριξη των παραγωγικών δυνάμεων. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρει το ΚΕΒΕ, στο υπόμνημα που έθεσε ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας, βασική προϋπόθεση για την επιστροφή σε συνθήκες κανονικής λειτουργίας αποτελεί η επαναλειτουργία της δημόσιας υπηρεσίας και όλων των υπηρεσιών που προσφέρει ο ευρύτερος δημόσιος τομέας. Δεν μπορεί να υπάρξει επανεκκίνηση της οικονομίας και εύρυθμη λειτουργία των επιχειρήσεων αν δεν διασφαλίσουμε ότι όλες οι κρατικές υπηρεσίες θα λειτουργούν πλήρως, έστω και με εξαποστάσεως εργασία των υπαλλήλων τους, όπου αυτό είναι εφικτό, προκειμένου να εξυπηρετούνται οι επιχειρήσεις και οι πολίτες στις διάφορες συναλλαγές τους με το κράτος. Το ΚΕΒΕ στηρίζει τις εισηγήσεις του σε 6 κατευθύνσεις, τις οποίες υποστηρίζει ότι θα πρέπει να στραφεί η κυβέρνηση. Τόνωση της ζήτησης για αύξηση ντόπιας κατανάλωσης και ενίσχυση της ρευστότητας των επιχειρήσεων, καθιστώντας τις ικανές να πληρώνουν το προσωπικό τους και μειώνοντας σταδιακά την εξάρτησή τους από το κράτος. Άμεση ενάρξη υλοποίησης των έτοιμων κυβερνητικών έργων για τόνωση της οικονομίας, επισπεύδοντας ταυτόχρονα όσα είναι όριμα να υλοποιηθούν. Παραχώρηση κινήτρων για προσέλκυση επενδύσεων που θα ενισχύσουν τα ταμεία του κράτους, δημιουργώντας αύξηση της οικονομικής δραστηριότητας. Περαιτέρω ενίσχυση και προώθηση των συγκριτικών πλεονεκτημάτων της Κύπρου στους τομείς των διεθνών δραστηριοτήτων, στήριξη της εγχώριας βιομηχανίας, ιδιαίτερα των εξαγωγών κυπριακών προϊόντων. Σταδιακή λήψη μέτρων για ενίσχυση των δημόσιων οικονομικών. Ανάμεσα στα βασικά σημεία που τονίζει στην επιστολή του το ΚΕΒΕ, είναι και η ύψιστη σημασία ανάγκη για άμεση και έντονη προβολή της άριστης διαχείρισης της πανδημίας από την Κύπρο για το χτίσιμο μιας θετικής εικόνας για τη χώρα στο εξωτερικό. Στο σημείο αυτό, καλωσορίζουμε στα νέα του Αντένα τον πρόεδρο του ΚΕΒΕ, Χριστόδουλο Αγκαστινιώτη, με τον οποίο θα συζητήσουμε τις προτάσεις του επιμελητηρίου προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Κύριε Αγκαστινιώτη, καλησπέρα σας και Χριστός Ανέστη. Καλησπέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Ποια είναι η φιλοσοφία στην οποία στηρίζονται οι προτάσεις του ΚΕΒΕ προς τον πρόεδρο? Το ΚΕΒΕ είναι η μεγαλύτερη εργοδοτική οργάνωση της Κύπρου, με τα 5 τοπικά επιμελητήρια, τους 150 επαγγελματικούς συνδέσμους. Έχουμε αναφιερώσει άπειρες ώρες εργασίας να ετοιμάσουμε αυτό το υπόμνημα προς την πρώτη δημοκρατία. Χαίρονταν να έχουμε υπόψη τη μεγάλη εικόνα. Τη μεγάλη εικόνα, η οποία λέει ότι τα οικονομικά του κράτους δεν είναι εξάντλητα και δεν μπορεί μόνο να βάζουμε προτάσεις τις οποίες να ζητούμε να εξοδεύσει το κράτος με κάποια μέτρα προς την οικονομία, αλλά και προτάσεις προπάντων, οι οποίες θα βοηθήσουν ίσως και τα οικονομικά του κράτους. Σας σημαία μας θεωρώ έχουμε προτείνει 3 μέτρα προς την κυβέρνηση, με τα οποία η κυβέρνηση θα μπορούσε να αυξήσει τα εισοδήματα της. Εντάχει να πω ότι έχουμε προτείνει μια καινούρια φορολογική αμνηστία στη βάση της προηγούμενης που έγινε το 2005. Έχουμε προτείνει μια πολυδομική αμνηστία σε μια χώρα που το 90% των οικοδομών είναι χωρίς τρική έγκριση. Θα μπορούσε η κυβέρνηση να εισάξει ένα γενναίο σχέδιο πολυδομικής αμνηστίας, νεωμένου ότι πληρούνται οι προποθέσεις ασφάλειας, υγείας, πυροσβεστικής κτλ. Και με στη βάση κάποιου δημοκαταλόγου να αμνηστεύσει και να αδειοδοτήσει τις οικοδομές, πολλές οικοδομές, δημιουργώντας και τεράστια εισοδήματα για το κράτος. Επιπλέον, θεωρούμε ότι είναι άξιο να εξεταστεί από την κυβέρνηση η προπληρωμή των φορολογικών υποχρεώσεων των επιχειρήσεων προς το κράτος του για το 2021, προπληρωμή από το 20 με κάποια ανέκπτωση. Είναι ένα παρόμοιο σχέδιο το οποίο έχει κάνει και η Ελλάδα. Δεν μπορούμε λοιπόν μόνο να ζητούμε από την κυβέρνηση, αλλά πρέπει και να προτείνουμε μέτρα τα οποία να αυξήσουν τα εισοδήματα του κράτους για να μπορεί αυτό με τη σειρά του να ενισχύσει τις επιχειρήσεις. Προς τον Πρόεδρο, παρακαλώ. Ναι, θεωρούμε, όπως είπατε και εσείς πάρα πολύ σωστά, ότι το μέτρο ομπρέλα για να ξεκινήσει να δουλεύει ξανά η οικονομία είναι να επαναλειτουργήσει πλήρως και χωρίς αγκυλώσεις η δημόσια υπηρεσία, να μπορεί να εξυπηρετεί τα βήματα. Και με τη σχετική μας επιστολή στον πρόεδρο της Δημοκρατίας έχουμε συγχαρεί αυτά τα υπουργεία και αυτά τα τμήματα, τα οποία εν μέσω πανδημίας δούλεψαν γρήγορα, αποτελεσματικά και εξυπηρέτησαν τους πολίτες, όπως το Υπουργείο Εργασίας, όπως το Υπουργείο Ψηφιακού Μετασχηματισμού, τα Τελωνία κτλ. Όμως, έχουμε την απέτηση και με την βοήθεια του Υφυπουργείου Ψηφιακής Μεταρρύθμισης, αυτά τα άρματα που έχουν γίνει
τις προηγούμενες μέρες να επεκταθούν οριζόντια σε όλο το δημόσιο τομέα για να μπορεί να δουλεύει χωρίς αγκυλώσεις, χωρίς γραφειοκρατία, χωρίς καθυστερήσεις για να στηρίξει αύριο την επιχειρηματικότητα η οποία πρέπει να ξαναρχίσει όσον ούπως στη χώρα μας, διότι αντιλαμβάνεστε ότι όσο καθυστερούμε τόσο πιο δύσκολη θα είναι η επανεκκίνηση. Λοιπόν, κύριε Αγκαστινιώτη, ένα άλλο ερώτημα που θα ήθελα να σας θέσω είναι το γεγονός ότι στο υπόμνημά σας θέτεται και μία σειρά μέτρων τομεακού χαρακτήρα, όπως τα χαρακτηρίζετε, επισυνάπτοντας τις προτάσεις σας για όλους τους τομείς της οικονομίας. Ναι, όπως είπα, έχουμε εξοδέψει απίστευτες ώρες για να προετοιμάσουμε το υπόμνημά μας και έχουμε εισηγηθεί ανά τομέα επιχειρηματικότητας διάφορα μέτρα. Θεωρούμε ότι πρώτα πρέπει να ξεκινήσει και μπορεί να ξεκινήσει η οικοδομική βιομηχανία, αλλά και η υπόλοιπη βιομηχανία και ιδιαίτερα για την βιομηχανία. Εισηγούμαστε σχέδια για την ψηφιοποίηση της πρόθεσης των εξαγωγών, στήριξη χρηματοδότηση των εξαγωγών, ιδιαίτερα τώρα που δεν υπάρχει το πρόβλημα των κρατικών ενισχύσεων. Θεωρούμε ότι η μείωση του ηλεκτρικού ρεύματος είναι επίσης ένα οριζόντιο μέτρο το οποίο θα στηρίξει την βιομηχανία, αλλά και πάρα πολλά. Αντιλαμβάνεστε, είναι δεκάδες τα εισηγήσεις που έχουμε κάνει στην κυβέρνηση για κάθε τομέα της βιομηχανίας, τον τουρισμό, τις υπηρεσίες, το εμπόριο, τα οποία η κυβέρνηση πρέπει να μελετήσει και είμαστε έτοιμοι οποιαδήποτε στιγμή να μπούμε σε λεπτομέρειες και να συζητήσουμε μαζί τους ποια είναι προτεραιότητα και ποια μπορούν να περιμένουν αργότερα. Κύριε Αγκαστινιώτη, σας ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας. Καλή συνέχεια και καλό σας βράδυ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.